μπάλα στα χέρια. Σπανούλης στη διείσδυση. Πρίντεζης με το ρακέτι. Ολυμπιακός 7 μετά το τέλος. Είναι πρωταθλητής της Ευρώπης. Ο Ολυμπιακός είναι στο έβερος του ευρωπαϊκού μπάσκετ. Απίστευτο φινάλε. Μόνο αυτή η ομάδα, μόνο ο Ολυμπιακός μπορούσε να το κάνει αυτό. Κοιτάξτε τι γίνεται. Το Σπανούλη, 3 εναντίον 2. Λος στον ευθυδιασμό. Καλάθι και φάουλ. Ασφαλώς και μετράει. Έισιλο επιβάλλει τον Σπανούλης, δοκιμάζει για 3. Το πρώτο του καλάθι στο μάτς. Το πανηγυρίζει με χαρακτηριστικό τρόπο και αυτός και οι συμπαίκτες του και ο κόσμος του Ολυμπιακού στις κερκίδες. Δίπλα του είναι ο Λο. Παίρνει σκρίνα το Χάινς, δοκιμάζει και πάλι σου 3 πόντων. Ναι! Ο Kill Bill βάζει μπροστά τον Ολυμπιακό. 45-43. Το τι γίνεται στην Όγκου Αρένα δεν περιγράφεται. Ο Ολυμπιακός προσπερνάει. Από το μείον 17 ο Ολυμπιακός γύρισε, προσπέρασε. Η Ρεάλ σοβαρίζει. Παύλο Λάσο για λίγο σε πρωτοπλάνο. Χάινς περιμένει το Σπανούλη που δοκιμάζει κι άλλο στην 3 πόντων. 3-3. Είχε 0-4 στο πρώτο ημίχρονο. Στο πλάι είναι ο Άντιτς. Δεν θα μπορέσει να κρατήσει τελικά την μπάλα. Ευθυδιασμός της Ρεάλ. Στο στρέμματα. Στο στρέμματα του γηπέδου είναι ο Λο. Περνάει τη λάμπρα. Λέια από τον Έισιλο. Δεν γίνονται αυτά. Ή μήπως γίνονται. Γίνονται και παραγίνονται. Ο Ολυμπιακός τα κάνει. Ο Ολυμπιακός μπορεί. Ο Ολυμπιακός προηγείται με 6-52-40. Πιο φάουλ να εκνεύσει κάποια φάουλ γιατί τώρα δεν το έδωσε και τιμωρήθηκε ο Ολυμπιακός. Άντιτς, Περπέρογλου από τη γωνία, αφύλακτος, η απάντηση από το Στάρκο Περπέρογλου. Ένα τρίποντο ψυχολογίας, 73-6. Είναι πραγματικά ο Ολυμπιακός. Κλέβει την μπάλα, Παπα-Νικολάου, Σπανούλης, Παπα-Νικολάου για το κάρφωμα, 84-70. Λο, συνεργάζεται με τον Χάινς, Πρίντεζης, Σπανούλης, από πολύ μακριά, τελείωνε ο χρόνος για τρεις! Βάζει την υπογραφή του στο τελικό, ο Βασίλης Σπανούλης, αυτός ο τεράστιος παίκτης. 100-100, κατοστάρα 100, στρογγυλό σκορ, 188. Πρώτοι μάγκες στην Ευρώπη οι ερυθρόλευκοι του Γιώργου Μπαρτζόκα. Νάτος εδώ, σε πελάγι ευτυχίας, το ίδιο και οι παίκτες του. Ο Ολυμπιακός παίρνει για δεύτερη συνεχόμενη χρονιά το βαρύτιμο ευρωπαϊκό τρόπαιο. Είναι η κορυφαία ομάδα της Ευρώπης, το αποδεικνύει, το αξίζει, το επιβεβαιώνει. Το απολαμβάνει ο Βασίλης Σπανούλης, ο μεγάλος ηγέτης με τους 22 πόντους, ο Έισιλο με τους 20, ο Κάιλ Χάινς με τους 12, ο Πέρο Άντιτς με τους 10. Πάσα στο Λοντζέσκι, προποίηση, Μάτζαρης για 3, ναι, 64-65. Τόμις, η λάθος πάσα, κλέβει ο Λαφαγές. Πάσα για τον Μάτζαρη, Πρίντεζης στον ευθυδιασμό, καρφώνει, 66-65, στα 39,5 δευτερόλεπτα. Σπανούλης, πάει μέχρι μέσα, Σπανούλης, από κοντά, σκοράρει, 68-67. Λούκας έξω, Πρίντεζης, στους 2 πόντων, ναι! Ναι! Ο Άγιος Γεώργιος Πρίντεζης, θέλει τον Ολυμπιακό, το Final Four. Vangelis Manzares on the wing. 7 on the shot clock. Spanoulis from deep. He hits it. Vasilis Spanoulis does it again. 10 seconds left. Nicolao fouled on Spanoulis. They put him on the free throw line. Unbelievable. Unbelievable. What can you say about this player? 11 points in the fourth quarter after going 0 for 11 from the floor. The man of the moment. The man of all the moments.